Η υπόθεση της Γαριφαλιάς Αλεξίου και του Σπύρου είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά εγκλήματα πάθους που καταγράφηκαν στη γερμανική δικαιοσύνη με δράστη Έλληνα μετανάστη. Η τραγική αυτή υπόθεση ξεκίνησε τη δεκαετία του 1980, όταν χιλιάδες Έλληνες εγκατέλειπαν τη χώρα τους για ένα καλύτερο μέλλον στη Γερμανία. Ο Σπύρος, ένας 38χρονος εργάτης, ήταν ένας από αυτούς. Ο Σπύρος είχε εγκατασταθεί στη Βόρεια Ρινανία Βεσφαλία, όπου δούλευε ως οικοδόμος. Η ζωή του ήταν σταθερή, αλλά χωρίς οικογένεια ή προσωπικές σχέσεις. Οι άνθρωποι που τον γνώριζαν τον περιέγραφαν ως κλειστό και αρκετά απόμακρο, χωρίς πολλές κοινωνικές συναναστροφές. Σύμφωνα με μαρτυρίες, είχε πάντοτε μια αυταρχική συμπεριφορά απέναντι στις γυναίκες, κάτι που επιβεβαιώθηκε αργότερα στη δίκη του. Η Γαριφαλιά Αλεξίου, από την άλλη πλευρά, ήταν μια 25χρονη γυναίκα, παντρεμένη και μητέρα 2 παιδιών. Είχε μεταναστεύσει στη Γερμανία μαζί με τον σύζυγό της, προσπαθώντας να δημιουργήσει μια καλύτερη ζωή για την οικογένειά της. Ήταν κοινωνική, ευχάριστη και είχε προσαρμοστεί γρήγορα στη νέα της πατρίδα. Οι δυο τους γνωρίστηκαν μέσω της ελληνικής κοινότητας των μεταναστών. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980, η ελληνική κοινότητα στη Γερμανία ήταν ιδιαίτερα δεμένη, με οικογένειες να στηρίζουν η μία την άλλη, διοργανώνοντας εκδηλώσεις και διατηρώντας στενές σχέσεις. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον γνωρίστηκαν η Γαριφαλιά και ο Σπύρος. Αρχικά η γνωριμία τους ήταν τυπική. Ο Σπύρος άρχισε να δείχνει ενδιαφέρον για εκείνη, αν και ήταν παντρεμένη. Οι μαρτυρίες ανθρώπων από τον περίγυρό τους ανέφεραν ότι ο Σπύρος την πλησίαζε συχνά, προσπαθώντας να την κερδίσει με κοπλιμέντα και ιδιαίτερη προσοχή. Στην αρχή η Γαριφαλιά δεν έδωσε σημασία, καθώς θεωρούσε ότι ο Σπύρος ήταν απλά ένας φιλικός και γνωστός από την κοινότητα. Όμως πολύ γρήγορα η συμπεριφορά του έγινε ενοχλητική και πιεστική. Ο Σπύρος άρχισε να πολιορκεί επίμονα τη Γαριφαλιά, αδιαφορώντας για το γεγονός ότι ήταν παντρεμένη. Της έστελνε λουλούδια, της έκανε μικρά δώρα και της τηλεφωνούσε συνεχώς. Όταν εκείνη ξεκαθάρισε πως δεν ενδιαφέρονταν για οποιαδήποτε σχέση μαζί του, η συμπεριφορά του άλλαξε. Αυτόπτες μάρτυρες την εποχή εκείνη κατέθεσαν αργότερα ότι ο Σπύρος άρχισε να γίνεται πιο απειλητικός. Άνθρωποι από τον κύκλο της Γαριφαλιάς ανέφεραν πως την παρακολουθούσε. Εμφανιζόταν ξαφνικά εκεί που βρίσκονταν και της έλεγε πως δεν θα την αφήσει να φύγει από τη ζωή του τόσο εύκολα. Την έβλεπε σαν κάτι που του ανήκει, ενέφερε στη δίκη της υπόθεσης ένας από τους γνωστούς του ζευγαριού. Δεν δεχόταν την απόρριψη. Ήταν θυμωμένος και εκείνη δεν ανταποκρινόταν στα συναισθήματά του. Σύμφωνα με τις αναφορές των φίλων της, η Γαριφαλιά είχε αρχίσει να φοβάται, αλλά δεν ήθελε να προκαλέσει σκάνδαλο ή να μπλέξει το σύζυγό της σε μια κατάσταση που θεωρούσε αρχικά διαχειρίσιμη. Όμως όσο πέρνωσε ο καιρός, ο Σπύρος έγινε πιο απειλητικός. Μία από τις τελευταίες συνομιλίες τους που καταγράφηκε από αυτόπτες μάρτυρες ήταν γεμάτη ένταση. «Δεν μπορείς να με αποφεύγεις. Δεν θα φύγω από τη ζωή σου», της είπε ο Σπύρος, μπροστά σε φίλους τους. Εκείνη απομακρύνθηκε φανερά ταραγμένη, αλλά δεν φαντάζονταν πως αυτή η συνάντηση ήταν μια προειδοποίηση για όσα θα ακολουθούσαν. Λίγες ημέρες πριν το τραγικό τέλος, η Γαριφαλιά εκμυστηρεύτηκε σε μια φίλη της που σκεφτόταν να καταγγείλει το Σπύρο στην αστυνομία. «Νιώθω ότι με παρακολουθεί, ότι με απειλεί, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω», είπε στη φίλη της. Δυστυχώς δεν πρόλαβε να κάνει την καταγγελία. Το πρωί της 18ης Οκτωβρίου 1989, η Γαριφαλιά έφυγε από το σπίτι της για να συναντήσει μία φίλη της σε μια καφετέρια κοντά στην περιοχή που έμενε. Αυτό που δεν ήξερε ήταν ότι ο Σπύρος την παρακολουθούσε. Οι αναφορές από τη γερμανική αστυνομία δείχνουν πως ο δράστης είχε σχεδιάσει την επίθεση από πριν. Την ώρα που η Γαριφαλιά έφτανε στο αυτοκίνητό της, εκείνος εμφανίστηκε ξαφνικά. Η συνέχεια αυτής της ιστορίας είναι μία από τις πιο σοκαριστικές σκηνές εγκλήματος στη μεταναστευτική κοινότητα της Γερμανίας.
Η σχέση μεταξύ του Σπύρου και της Γαριφαλιάς Αλεξίου δεν ήταν ποτέ ερωτική. Τουλάχιστον όχι από την πλευρά της 25χρονης γυναίκας. Ωστόσο, οι μαρτυρίες φίλων και συγγενών δείχνουν ότι ο Σπύρος είχε αναπτύξει μια ανησυχητική αιμονή μαζί της, η οποία σταδιακά εξελίχθηκε σε ψύχωση. Σύμφωνα με καταθέσεις ανθρώπων που γνώριζαν το θύμα, η Γαριφαλιά ήταν μια κοινωνική και φιλική γυναίκα, ιδιαίτερα αγαπητή στην ελληνική κοινότητα των μεταναστών στη Γερμανία. Ήταν παντρεμένη και μητέρα 2 παιδιών και παρά τις δυσκολίες που αντιμετώπιζε ως μετανάστρια, προσπαθούσε να χτίσει μια συλλογική ζωή μαζί με την οικογένειά της. Ο Σπύρος, από την άλλη, ήταν ένας άντρας μοναχικός με δύσκολο χαρακτήρα, που δεν φαινόταν να έχει σταθερές προσωπικές σχέσεις. Είχε μεταναστεύσει στη Γερμανία αρκετά χρόνια πριν. Εργάζονταν ως οικοδόμος και ζούσε μια σχεδόν απομονωμένη ζωή. Όταν ο Σπύρος γνώρισε τη Γαριφαλιά, φάνηκε να αποκτά ιδιαίτερο ενδιαφέρον για εκείνη. Αρχικά άρχισε να της κάνει κοπλιμέντα, να φλερτάρει και να προσπαθεί να βρίσκεται συνεχώς κοντά της. Αρχικά η Γαριφαλιά δεν έδωσε σημασία. Θεώρησε πως ήταν απλά ένας ευγενικός και κοινωνικός άνδρας που προσπαθούσε να τη γνωρίσει καλύτερα ως συμπατριώτησά του. Όμως σύντομα η συμπεριφορά του έγινε ανησυχητική. Η Γαριφαλιά άρχισε να νιώθει πως ο Σπύρος δεν ήταν απλώς φιλικός, αλλά επίμονος και πιεστικός. Ήθελε συνεχώς να μιλάει μαζί της, να τη βλέπει, να της κάνει δώρα, ενώ δεν δίσταζε να εμφανίζεται απρόσκλητος σε μέρη όπου γνώριζε πως θα βρισκόταν. Σύμφωνα με μαρτυρίες, όταν εκείνη άρχισε να απομακρύνεται, ο Σπύρος έγινε πιο κτητικός. Της τηλεφωνούσε συνεχώς και την έψαχνε ακόμα και στη δουλειά της, κατέθεσε μια φίλη της αργότερα. Της έλεγε πως τη θέλει για εκείνον και πως δεν μπορεί να ζήσει χωρίς αυτήν. Σε μια περίπτωση, ο Σπύρος εμφανίστηκε ξαφνικά έξω από το σπίτι της και τη ζήτησε να μιλήσουν. Όταν εκείνη αρνήθηκε, εκείνος της είπε: «Δεν μπορείς να με αποφεύγεις για πάντα. Μια μέρα θα είσαι δική μου». Η Γαριφαλιά είχε αρχίσει να φοβάται, αλλά δεν ήθελε να δημιουργήσει πρόβλημα. Θεωρούσε ότι αν τον αγνοούσε θα σταματούσε. Όμως δεν σταμάτησε. Αντίθετα, η συμπεριφορά του έγινε ακόμη πιο απειλητική. Λίγες εβδομάδες πριν από τη δολοφονία, η Γαριφαλιά εκμυστηρεύτηκε στη φίλη της που σκεφτόταν να κάνει καταγγελία στην αστυνομία. «Νιώθω ότι με παρακολουθεί. Τον βλέπω συνέχεια μπροστά μου, ακόμη και όταν δεν τον περιμένω. Δεν ξέρω τι να κάνω». Όμως δεν πρόλαβε να κάνει την καταγγελία. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο Σπύρος άρχισε να γίνεται ακόμη πιο πιεστικός. Σε μία από τις τελευταίες συναντήσεις τους προσπάθησε να την αγγίξει, αλλά εκείνη τον απόθυσε έντονα. «Άσε με ήσυχη», του είπε θυμωμένη. Αυτό το περιστατικό φαίνεται πως τον έκανε να χάσει τον έλεγχο. Οι φίλοι της Γαριφαλιάς αναφέρουν πως στις τελευταίες ημέρες πριν το φόνο, εκείνη ήταν ανήσυχη και προσπαθούσε να αποφεύγει οποιαδήποτε επαφή μαζί του. Δεν μπορούσε όμως να φανταστεί πως ο Σπύρος δεν θα αποδεχόταν ποτέ την απόρριψή της. Το πρωί της 18ης Οκτωβρίου, η Γαριφαλιά έφυγε από το σπίτι της για να συναντήσει μια φίλη της. Δεν ήξερε ότι ο Σπύρος την παρακολουθούσε. Δεν ήξερε ότι εκείνη την ημέρα θα γινόταν η τελευταία της. Ήταν 18 Οκτωβρίου 1989. Μια συνηθισμένη μέρα. Η Γαριφαλιά βγήκε από το σπίτι της λίγο πριν τις 9 το πρωί, χωρίς να γνωρίζει ότι κάποιος την ακολουθούσε. Ο Σπύρος είχε ήδη πάρει την απόφασή του. Δεν θα την άφηνε να του ξεφύγει. Αν δεν μπορούσε να την έχει, δεν θα την είχε κανένας άλλος. Σύμφωνα με αναφορές της αστυνομίας, ο Σπύρος είχε παρακολουθήσει τις κινήσεις της τις προηγούμενες ημέρες. Ήξερε που πήγαινε, τι ώρα έφευγε από το σπίτι της και ποιες ήταν οι καθημερινές της διαδρομές. Εκείνο το πρωί την είδε να βγαίνει και την ακολούθησε διακριτικά, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή. Η Γαριφαλιά είχε προγραμματίσει να συναντήσει μια φίλη της σε ένα μικρό καφέ κοντά στο σπίτι της. Όμως δεν έφτασε ποτέ εκεί. Ο Σπύρος την πρόλαβε σε έναν απομονωμένο χώρο στάθμευσης κοντά σε ένα πάρκο. Μάρτυρες που βρίσκονταν κοντά ανέφεραν πως άκουσαν φωνές. Ένας οδηγός που περνούσε από το σημείο κατέθεσε πως είδε έναν άντρα να φωνάζει με μια γυναίκα, ενώ εκείνη προσπαθούσε να απομακρυνθεί. «Άσε με ήσυχη, δεν θέλω να μιλήσουμε», ακούστηκε να λέει η Γαριφαλιά. Ο Σπύρος την πλησίασε απειλητικά
Τη γραπώνει από το χέρι και αρχίζει να της φωνάζει. Το ακριβές περιεχόμενο του καυγά δεν είναι γνωστό. Όμως τα διαθέσιμα στοιχεία δείχνουν πως η Γαριφαλιά επιχείρησε να μπει στο αυτοκίνητό της για να ξεφύγει. Όμως δεν πρόλαβε. Τη στιγμή που η Γαριφαλιά πήγε να ανοίξει την πόρτα του αυτοκινήτου της, ο Σπύρος έβγαλε ένα περίστροφο και την πυροβόλησε ψυχρό. Η ιατροδικαστική εξέταση έδειξε πως δέχτηκε 8 σφαίρες, οι περισσότερες εκ των οποίων στόχευαν το στήθος και την καρδιά της. Ο θάνατος ήταν ακαριαίος. Ένας περαστικός που βρισκόταν λίγα μέτρα πιο μακριά περιέγραψε τη σκηνή ως εξής. Άκουσα έναν έντονο διαπληκτισμό και ξαφνικά πυροβολισμούς. Τρόμαξα. Όταν γύρισα να κοιτάξω, είδα μια γυναίκα να σωριάζεται στο έδαφος και έναν άντρα να στέκεται από πάνω της με το όπλο στο χέρι. Σύμφωνα με τις αστυνομικές αναφορές, ο δράστης δεν έφυγε αμέσως από το σημείο. Στάθηκε για λίγο πάνω από το άψυχο σώμα της, κοιτάζοντάς την, σαν να προσπαθούσε να συνειδητοποιήσει τι είχε μόλις κάνει. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα έβαλε το όπλο στην τσέπη του. Γύρισε την πλάτη και απομακρύνθηκε με αργό βήμα, χωρίς καμιά βιασύνη. Ένας από τους μάρτυρες που ήταν πιο κοντά έτρεξε προς το μέρος της Γαριφαλιάς. Αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Το αίμα είχε καλύψει το πεζοδρόμιο. Η αστυνομία ειδοποιήθηκε λίγα λεπτά αργότερα και έφτασε στο σημείο μέσα σε 20 λεπτά. Όμως ο Σπύρος είχε ήδη εξαφανιστεί. Το μόνο που βρήκαν ήταν το άψυχο σώμα της νεαρής γυναίκας και τα χρησιμοποιημένα φυσίγγια στο έδαφος. Ο αστυνόμος Βίλφριντ Μπόκερ ήταν από τους πρώτους που έφτασαν στο σημείο του εγκλήματος και αυτός που ανέλαβε να ξεδιαλύνει την υπόθεση της αποτρόπαιης δολοφονίας που άφησε 2 μικρά κορίτσια ορφανά, έναν απαρηγόρητο σύζυγο και τους γονείς της νεαρής να θρηνούν για την απώλεια της κόρης του. Η κηδεία έγινε στη Βρυσέλα λίγες μέρες αργότερα, ενώ η γερμανική αστυνομία αναζητούσε παντού τον καταζητούμενο πλέον Σπύρο, ο οποίος όμως ήταν ήδη πολύ μακριά. Αμέσως μετά το έγκλημα έφυγε με ηλικιώδη ταχύτητα από το πάρκινγκ με μια κόκκινη Mercedes και δεν σταμάτησε παρά μόνο για βενζίνη. Γνώριζε ότι αν κατάφερε να περάσει στα σύνορα, πολύ δύσκολα θα μπορούσαν να τον εντοπίσουν. Γι' αυτό οδηγεί περίπου 700 χιλιόμετρα μέχρι την πόλη του Κίφερσφέλντεν. Από εκεί εισέρχεται στην Αυστρία μέσω του Τυρόλο και φτάνει οδικός μέχρι τον Μπάρι, όπου επιβιβάζεται σε πλοίο για την Ελλάδα. Η διαδρομή της μεγάλης φυγής καταλήγει στην Αφιλοχία, όπου εγκαθίσταται μόνιμα δηλώνοντας μετανάστης από την Αυστραλία και ξεκινώντας ουσιαστικά μια νέα ζωή, 2.500 χιλιόμετρα μακριά από το Πλέτεμπεργκ. Εκεί ο επιθεωρητής Μπόκερ κάνει τα πάντα για να εξιχνιάσει τη δολοφονία της Γαριφαλιάς, φτάνοντας την υπόθεση ακόμη και στην τηλεόραση μέσω του καναλιού ZDF. Η δολοφονία της Γαριφαλιάς Αλεξίου προκάλεσε σοκ στην ελληνική κοινότητα της Γερμανίας. Κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ένας απλός γνωστός της, ένας άνθρωπος που έλαβε σχεδόν καθημερινά, θα μπορούσε να φτάσει σε ένα τόσο αποκτρόπαιο έγκλημα. Αυτό που δεν γνώριζαν ακόμη οι αρχές ήταν ότι ο δολοφόνος είχε ήδη σχέδιο διαφυγής και για τα επόμενα 31 χρόνια κανείς δεν θα τον έβρισκε. Λίγες στιγμές μετά τη δολοφονία της Γαριφαλιάς Αλεξίου, ο Σπύρος εξαφανίστηκε από το σημείο του εγκλήματος μεθοδικά, σαν να είχε σχεδιάσει προσεκτικά την επόμενη του κίνηση. Παρά το γεγονός ότι υπήρχαν μάρτυρες οι οποίοι περιέγραφαν έναν άνδρα με χαρακτηριστικά ελληνικής καταγωγής, οι αρχές δεν κατάφεραν να τον εντοπίσουν άμεσα. Σύμφωνα με τις αστυνομικές εκθέσεις, η δολοφονία είχε διαπραχθεί σε έναν σχετικά ήσυχο δρόμο κοντά σε μια κατοικημένη περιοχή. Παρότι ακούστηκαν πυροβολισμοί, λίγοι άνθρωποι τόλμησαν να πλησιάσουν το σημείο αμέσως. Όταν η αστυνομία έφτασε 20 λεπτά αργότερα, βρήκε τη Γαριφαλιά νεκρή, αλλά κανένα ίχνος του δράστη. Οι πρώτες έρευνες έδειξαν ότι ο δολοφόνος δεν είχε χρησιμοποιήσει αυτοκίνητο για να διαφύγει. Κάτι που υποδήλωνε ότι γνώριζε καλά την περιοχή και πιθανώς είχε καταφύγει σε κάποιο κοντινό σημείο. Αυτό που οι αστυνομικοί δεν γνώριζαν ήταν πως εκείνη τη στιγμή ο Σπύρος είχε ήδη εγκαταλείψει τη Γερμανία μέσα σε λιγότερο από 24 ώρες. Οι γερμανικές αρχές εξέδωσαν ένταλμα σύλληψης μέσα στις πρώτες 48 ώρες, αλλά μέχρι τότε ο Σπύρος είχε καταφέρει να περάσει τα σύνορα.
Από το 1989 μέχρι το 2020, ο Σπύρος κατάφερε να ζήσει ανενόχλητος στην Ελλάδα, χτίζοντας μια δεύτερη ζωή με ψεύτικη ταυτότητα. Πηγές αναφέρουν ότι κατά την άφηξή του στην Ελλάδα έλαβε βοήθεια από συγγενικά του πρόσωπα για να εξαφανίσει τα ίχνη του. Η ακριβής διαδικασία με την οποία κατάφερε να αποκτήσει νέα ταυτότητα δεν είναι ξεκάθαρη. Όμως φαίνεται πως χρησιμοποίησε έγγραφα από αποθανόντα συγγενείς για να αλλάξει την ταυτότητά του. Έζησε όλα αυτά τα χρόνια με διαφορετικό όνομα, ασχολούμενος με αγροτικές και περιστασιακές δουλειές, ενώ δεν φαίνεται να είχε διαπράξει κάποιο άλλο έγκλημα. Κανείς στην τοπική κοινωνία δεν γνώριζε το παρελθόν του. Οι γείτονές του τον περιέγραφαν ως ήσυχο, κλειστό και απόμακρο άνθρωπο που δεν μιλούσε πολύ για το παρελθόν του. Ήταν ευγενικός, αλλά πάντα είχε ένα βλέμμα σαν να φοβόταν κάτι, κατέθεσε ένας γείτονας. Παρόλο που ο Σπύρος είχε χαστεί από το νομικό σύστημα για δεκαετίες, η γερμανική αστυνομία δεν έκλεισε ποτέ την υπόθεση. Το ένταλμα σύλληψης παρέμενε ενεργό, αλλά λόγω έλλειψης στοιχείων και λοιπούς συνεργασίας μεταξύ των χωρών εκείνη την περίοδο, δεν εκτελέστηκε για δεκαετίες. Η τεχνολογία όμως εξελίχθηκε. Το 2019 οι γερμανικές αρχές ξεκίνησαν ψηφιακή ανανέωση φακέλων για παλαιότερες ανεξιχνίαστες υποθέσεις. Χρησιμοποιώντας βάσεις δεδομένων και διασταυρώσεις στοιχείων, ανακάλυψαν ότι ο Σπύρος δεν είχε επίσημα καταγραφεί πουθενά μετά το 1989, γεγονός που κίνησε υποψίες. Η συνεργασία με την Ιντερπολ και την ελληνική αστυνομία άρχιζε να αποδίδει καρπούς το 2020, όταν εντοπίστηκε η πιθανή τοποθεσία του στην αμφιλοχεία. Στις 29 Απριλίου λοιπόν, ο 68χρονος πλέον Σπύρος παθαίνει επιληπτική κρίση και ένας γείτονάς του ειδοποιεί την αστυνομία και το ΕΚΑΒ. Ο άνδρας μεταφέρεται αρχικά στο κέντρο υγείας της αμφιλοχείας και κατόπιν στο νοσοκομείο Αγρινίου, αφού κατά την πτώση του είχε χτυπήσει το κεφάλι του. Λίγες ώρες μετά, οι αστυνομικοί που πληκτρολογούσαν το όνομά του είδαν έκπληκτοι ότι υπάρχει διεθνές ένταλμα σύλληψης που έχει εκδοθεί από τις γερμανικές αρχές. Οι τελευταίες ενημερώθηκαν άμεσα για την απρόσμενη αυτή εξέλιξη. Ειδοποίησαν αμέσως συγγενείς της Γαριφαλιάς και ξεκίνησαν τις διαδικασίες για έκδοση του συλληφθέντα. Ο Γρηγόρης Αλεξίου, ο αδερφός της άτυχης γυναίκας, μάλλον έπεσε από τα σύννεφα όταν έμαθε τις εξελίξεις στην Ελλάδα που αφορούσαν τη δολοφονία. Οι μνήμες ξύπνησαν και πάλι. Αμέσως μετά ο Αλεξίου τηλεφώνησε στο συνταξιούχο πλέον αστυνόμο Μπόκερ, ο οποίος ήταν 73 ετών, για να μάθει και αυτός τα νέα. Μια τέτοια εξέλιξη μόνο ικανοποιημένο σε κάνεις να νιώθεις. Εγώ, αλλά και όλοι όσοι ασχολήθηκαν με την υπόθεση, νιώθουμε ωραία που διαλευκάνθηκε έστω και μετά από τόσα χρόνια, δήλωσε σε γερμανική ιστοσελίδα. Στα μέσα του Ιουνίου, ο 69χρονος καταζητούμενος δολοφόνος Σπύρος μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο των φυλακών Κορυδαλού, καθώς είχε παρουσιάσει βελτίωση. Σταδιακά όμως, ο συνδυασμός των προβλημάτων υγείας που αντιμετώπιζε και η ξαφνική σοβαρή επιδείνωση της κατάστασής του είχαν ως αποτέλεσμα να αφήσει την τελευταία του πνοή στις 31 Αυγούστου του 2021 μέσα σε νοσοκομείο της Αθήνας. Η κηδεία του τελέστηκε στη γενέτειρά του σε χωριό της Πρέβεζας. Ο θάνατος γλίτωσε το Σπύρο από το να λογοδοτήσει για το στιγερό έγκλημά του, στερώντας από την οικογένεια του θύματος την ελπίδα της δικαιοσύνης, αλλά και τις απαντήσεις στα βασανιστικά ερωτήματα με τα οποία ζούσαν τόσα χρόνια. Ήθελα να τον δω να κάθεται στο εδόλιο, να τιμωρείται γιατί μας στέρισε τη μάνα μας, γιατί ανέτρεψε τις ζωές μας, γιατί πάντα εγώ και η αδερφή μου ήμασταν τα ορφανά. Αυτά που τους σκότωσαν τη μάνα, είχε αναφέρει σε εφημερίδα η μικρότερη από τις δύο κόρες της Γαριφαλιάς, η Μαρία. Αυτό ήταν το βίντεό μας για σήμερα, φίλες και φίλοι. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, ένα like σε αυτό το βίντεο και φυσικά αφήστε τα σχόλιά σας, αλλά μπορείτε να μας προτείνετε κι εσείς άλλες υποθέσεις για τις οποίες μπορούμε να τις κάνουμε βίντεο στο μέλλον. Μέχρι το επόμενό μας βίντεο, να είστε όλοι καλά.